Λοιπόν, καταρχήν, ας πούμε, μπορώ να παραγγείλω με ένα σερβιτόρ, κάτι. Μια μπύρα, παιδιά. Αν μπορεί κάποιος να μου φέρει μια μπύρα. Δώστε μια μπύρα, του παιδιού. Δώστε μια μπύρα. Λοιπόν, για κάποιους που γνωρίζουν, ας πούμε, επειδή το πρόγραμμα μας είναι βαθιά πολιτικό, δεν διαφέρει σε τίποτα, ας πούμε. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά από Θοδωράκη και τους λοιπούς. Και το επόμενο κομμάτι είναι πάλι πολιτικής χρειάς, βαθιά ριζοσπαστικό. Αφορά και ένα κόμμα, ας πούμε, που ούτως ή άλλως έχει τη ριζοσπαστικότητα τουλάχιστον σαν λέξη. Ριζοσπαστικότητα, καινούργιο είναι αυτό το, γράφτε το είπα. Διάβασα λεξικό πριν δω. Συνήθισα μωρό μου ΣΥΡΙΖΑ, πέρασες μπροστά μου μα δεν γύρισα. Συνήθισα μωρό μου και 200, είσαι ακόμα μία συνιστόσα. Έλα λίγο, άιντε να κουνιόμαστε. Από εδώ την κάρα από εκεί, αποφασίζεις πως μου μιλάς για αλλαγή. Δεν ξέρεις που πηγαίνεις. Συνήθισα μωρό μου ΣΥΡΙΖΑ, πέρασε μπροστά μου μα δεν γύρισα. Συνήθισα μωρό μου με 200, συνήθισα μωρό μου ΣΥΡΙΖΑ, πέρασες μπροστά μου μα δεν γύρισα. Συνήθισα μωρό μου με 200, είσαι ακόμα μία συνιστόσα. ΣΥΡΙΖΑ, πέρασες μπροστά μου μα δεν γύρισα. Συνήθισα μωρό μου με 200, είσαι ακόμα μία συνιστόσα. Συνήθισα μωρό μου ΣΥΡΙΖΑ, πέρασες μπροστά μου μα δεν γύρισα. Συνήθισα μωρό μου με 200, είσαι ακόμα μία συνιστόσα. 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 Παιδιά, αυτό ήταν από το CD, τα καταλάβατε πιστεύω. Δεν τα πέσουμε όλα δικά μας, εντάξει.